Θα δούμε πώς θα το αντιμετωπίσει και συνέχεια. Γκόρντον. Τζάμον Λούκας Γκόρντον. Το πλήρες το όνομά του. Τεόντοσιτς. Πολύ ωραία η συνεργασία με τον ψηλό. Και ο Μπουρούσης αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Αυτή τη στιγμή ο Μπουρούσης. Παπα-Νικολάου που καθιερώθηκε φέτος στην πεντάδα από τον Ιβκοβιτς. Ο ήρωας της Ρόδου πριν από σχεδόν 2 χρόνια στο Ευρωπαϊκό Νέο. Τεόντοσιτς σε πρώτο χρόνο στο Μαυροκεφαλίδη. Καταπληκτική φάση, πιάνει στον ύπνο την άμυνα του Παναθηναϊκού. Εδώ βλέπουμε για μια ακόμη φορά ότι το χάρισμά του δεν είναι μόνο το σκοράρισμα, είναι και η πάσα. Ψηλά ο Μπουρούσης δεσπόζει για μια ακόμη φορά στη ρακέτα του Ολυμπιακού. Τεόντοσιτς, η προσποίηση αφήνει την μπάλα και 6-11 για τον Ολυμπιακό. Σε έναν Τεόντοσιτς βγαίνει ψηλά για το heads out, το Μάριτς. Μετά από αυτή την εξέλιξη φυσικά και υπάρχει ελεύθερος παίκτης στα φτερά. Αυτή τη φορά το Παπα-Νικολάου είναι κάτι που κάνει ο Παναθηναϊκός. Ήταν εκπληκτικό στο δεύτερο ημίχρονο στα 2 ενίσχυες φιλίας. Περνάει ανάμεσα από 2. Ψηλά η μπάλα σε αυτό το ενδιάμεσο σουτ. Κάτι σαν λόγο για να το σκρίσει την μπάλα. Εδώ η αλλαγή στην περιστροφή βρίσκεται ο Τσατζάρης. Και από τα 8 μέτρα ο Τεόντοσιτς είναι ένα σουτ με μεγάλη δόση ρίσκου. Χαλπερίν όμως διορθώνει την κατάσταση. Το δεκάλεπτο βρίσκει νικητή. Των διαφορών μάλλον είναι το ζητούμενο για τον Ντούσαν Ιβκοβιτς. Να δούμε και το ζητούμενο για τον Ζέλικο Μπράντοβιτς, Γιάννηνα του. Ναι, δεν ξέρω τώρα αν με ακούτε. Μια χαρά, ακούμε. Ο Ζέλικο Μπράντοβιτς λοιπόν έδωσε ιδιαίτερη σημασία στα αμυντικά καθηκόντα, ζήτησε καλύτερες περιστροφές, να υπάρχει πάντα ένα έξτρα χέρι. Ενώ ο Μαυροκεφαλίδης σκοράρει για τον Ολυμπιακό. Επαφή στα στοχή. Ο Κέσσελ, ένας εξαιρετικός σουτέρ από τα πλάγια. Με τη Σερβία έκανε πράγματα και θάματα στο παγκόσμιο του καλοκαιριού στην Κωνσταντινούπολη. Κλέβουν την μπάλα. Πρώτα ο Χαλπερίν, ο οποίος γίνεται αποδέκτης της πάσας. Χαλπερίν και στη γωνία πάνω τον Περπέρογλου. Χαλπερίν που αποδεικνύεται και πάλι κλειδί. Εκπληκτική προσποίηση Μαυροκεφαλίδη στον αντιπαλό του. Μαυροκεφαλίδης είναι ένας πολύ κοντρολαρισμένος ψηλός με πλαστικές κινήσεις. Κοιτάξτε εδώ σε επανάληψη. Φεύγει ο αντιπαλός του Τσατσαρής και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Έρχεται με 6. Περπέρογλου από το high post. Χαμηλό το σουτ βρίσκει Στεφάνη. Αποδέκτης της μπάλας, συμπτωματικός ο Μαυροκεφαλίδης και πάλι ο Χαλπερίν. Χαλπερίν που θυμίζω ότι στο ξεκίνημα της χρονιάς τέθηκε σε αμφισβήτηση η συμμετοχή του στο ελληνικό πρωτάθλημα. Εδώ ο Μαυροκεφαλίδης σε μια καταπληκτική πλαστική κίνηση κοντά στο καλάθι. Είναι ένας ψηλός με κινήσεις κοντού. Κοιτάξτε εδώ πως κόβει στο καλάθι. Εδώ ξαναβλέπουμε τα pick and roll Σπανούλη Νεστέροβιτ στο παιχνίδι του κλειστού των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων. Βέβαια. Έτσι έπαιζε τότε, αλλά με άλλα δίδυμα Ολυμπιακός. Χαλπερίν έχει προηγηθεί φαουλ, πιστεύω. Νομίζω, Νίκο και Βαγγέλη, ότι παίζει σεμιναριακά. Καλάθι απάντηση από τον Τεόντοσιτς, αλλά αξίζει να μείνουμε λίγο παραπάνω στην προηγούμενη συνεργασία Διαμαντίδη Μπατίστ. Θα τιμωρήσουν οποιοδήποτε λάθος της περιστροφής του Ολυμπιακού και στην προηγούμενη περίπτωση εκείνος που έφταιγε ήταν ο Έρτσεκ, γιατί ο Μαυροκεφαλίδης βγήκε σε βοήθεια στο σκριν. Και χρόνο να κάνει κάτι καλύτερο. Κλέβει πολύ ωραία ο Χαλπερίν που είναι και σήμερα πάρα πολύ καλός. Χαλπερίν έχει βγάλει 2 πολύ καλές άμυνες, 2 κλεψίματα, επεμβαίνοντας κάθετα στην μπάλα. Γκόρντον, Χαλπερίν. Επαναλαμβάνω, εξαιρετικός μέχρι στιγμής ο Γιωτάμ Χαλπερίν. Χαλπερίν με 4 πόντους και 2-6. Είπαμε πάρα στο Μαυροκεφαλίδη. Φοβερή άμυνα του Μπουρούση και καθαρό στόχο. Τεόντοσιτς. Σάτο πάνω του. Στη γωνία Παπα-Νικολάου στημένος για 3. Σουτάρει μέσα. 42-40. Ο Ολυμπιακός πλέον 7 και 40 για το δεκάλεπτο. Τεόντοσιτς, ο Σέρβος διεθνής. Στο Μαυροκεφαλίδη. Χαμηλά με πλάτη τον Φώτσι. Η κίνηση αφήνει να μαρκάρει στον Νίκολα στον Τεόντοσιτς και το πληρώνει. Το πληρώνει καθώς ο Νίκολας θέλησε να κάνει την παγίδα στην τρίπλα του αντιπάλου του. Κακός βέβαια. Από τη μεριά του Τεόντοσιτς δεν δίνεις ποτέ βοήθεια. 42-43, τιμωρείται με 2 ανοιχτά σουτ ο Παναθηναϊκός και πάνω στον Γκόρντον. Με προϋποθέσεις ευνηδιασμού ο Παπα-Νικολάου, ο Ολυμπιακός συνεχίζει στο Τεόντοσιτς, Διαμαντίδης πάνω του. Ψηλά ο Μπουρούσης, θέλει απομόνωση ο Τεόντοσιτς, στέλνει πίσω τον Μπουρούση που τώρα ξανανεβαίνει για το σκριν στην μπάλα. Τεόντοσιτς σταυρωτή στο Διαμαντίδη, βήμα πίσω σουτ, εξαιρετική προσπάθεια από τον Μίλαν Τεόντοσιτς. 14 δευτερολέπτων του Ολυμπιακού. Παπαλουκάς, Μαυροκεφαλίδης ψηλά, έρχεται ο Τεόντοσιτς. Ωραία, Χαλπερίν και πάλι αμαρκάριστο στο σουτ, ο Χαλπερίν δεν συγχωρεί. 50-56, ο Παναθηναϊκός πληρώνει το ρίσκο που παίρνει. Παπαλουκάς Τεόντοσιτς. Ψηλά ο Μαυροκεφαλίδης. Απέναντι στον Μπατίστ δεν συγχωρεί ο Τεόντοσιτς. Μεγάλο 53-58. Ο Τεόντοσιτς αρχίζει και ανεβάζει στροφές στην άμυνα του Ολυμπιακού. Νίκο Λινάρδο,
πρέπει να σου κάνω αυτή την ερώτηση, γιατί θέλω να ακούσουν οι φίλοι τηλεθεατές τι σκέφτονται οι προπονητές σε τέτοιες περιπτώσεις. Αν οι διαιτητές δεν είχαν δει καλά τη φάση, θα μετρούσαν 2 πόντους στην ενέργεια να διώξει ο Μπουρούσης την μπάλα νωρίτερα μετά την βολή του Μπατίστ. Είδαν καλά τη φάση, άφησαν το διώξιμο, ήταν κανονικό το διώξιμο και έκανε. Και αυτό κάνει ακριβώς ο Διαμαντίδης. Τον περνάει σταματημένο στη γωνία. Ο Μπερμπέρογλου σουτάρει για 3. Αστοχή, κακό, κάκιστο το σουτ στα χέρια του Θεόντοσιτς που ήταν σε επίκαιρη θέση. Ο τελικός είναι στην κόψη του ξηραφιού. Η πεντάδα θεωρητικά επαναλαμβάνω, η πεντάδα του Παναθηναϊκού τώρα είναι καλύτερη. Ο Ντούσαν Νίκολης θα κάνει άλλη μία πάση του Ολυμπιακού. Διάβασε τέλεια το παιχνίδι σε πολύ κρίσιμο σημείο. Ακριβώς. Είχε τεράστια υπομονή και πολύ καθαρό μυαλό, γι' αυτό είναι ο Διαμαντίδης. Θεόντοσιτς, το heads out του Μπατίστ βγήκε έξω από πολύ μακριά. Ο Θεόντοσιτς, ναι! Απίστευτο τρίποντο. Όχι πως δεν το έχει ξανακάνει, αλλά το τρίποντο του Θεόντοσιτς είναι καταπληκτικό, είναι μυθικό. Κοιτάξτε που είναι ο άνθρωπος από τα 7,5 μέτρα. Και είναι με ταμπλό. Μαρκαρισμένος με ταμπλό στα χάσεις. Θεόντοσιτς με αντίπαλο τον καλάθι, σταυρωτή. Θεόντοσιτς, Μπουρούσης. Εκπληκτική η συνεργασία των παικτών του Ολυμπιακού και το τελείωμα του Μπουρούση. 68-65 Ολυμπιακός μπροστά. Ο άνθρωπος του τελικού είναι εδώ. ο Γιάννης Μπουρούσης. Μετά το έξοχο pick and roll με τον Θεόντοσιτς τελειώνει τη φάση στο συν 3 Ολυμπιακός. 1 και 18 Δημήτρη για το φινάλε. Η κάθετη πάσα, το καλάθι του Μπουρούση που φτάνει τους 11 και εμείς πάμε σε time out. Ολυμπιακό. Κυπελούχος Ελλάδας 2010-2011 είναι ο Ολυμπιακός Πειραιώς. Παρβαλουκάς, Βασιλόπουλος και όλοι οι υπόλοιποι στον δίκιο κυπελούχο απέναντι σε ένα μεγάλο αντίπαλο. Ο Ολυμπιακός υποψήφιος του We Are The Champions, τον Queen.